Γιώργο, καλώς ήρθατε στο Μονόκερο. Καλώς σας βρήκα. Future App. Future App, το μέλλον των επιχειρήσεων. Και ξεκινήσατε πότε? Μέσα στο χρόνο. Είναι δηλαδή καινούργιο 23. 23, ναι, βέβαια. Ούτε χρόνο δηλαδή δεν έχετε κλείσει. Μήνες. Και ποια είναι η ιδέα πίσω από τη Future App? Η ιδέα είναι παλιά. Δεν είναι μήνες, είναι περίπου 25 χρόνια. Είναι η δικιά μου ιστορία, αρχαία ιστορία πλέον. Όταν πρωτοξεκίνησα να δουλεύω ως business executive, στην αρχή ανέλαβα marketing department σε software vendor και ένα από τα πράγματα που μου ζητάγαν, λογικό, ήταν να προβλέψουμε την αγορά, τις πωλήσεις, ανταγωνισμό, όλα αυτά για να πάρουμε στρατηγικές αποφάσεις. Είχα ψάξει τότε να βρω φόρμουλες, προβλέψεων, τέτοια πράγματα στην αγορά, αλλά τότε ήταν μια πρωτόγονη εποχή για το AI, οπότε δεν υπήρχαν πολλά πράγματα, δεν βρήκα κάτι, αναγκάστηκα να φτιάξω δικά μου μοντέλα πρόβλεψης. Τα χρησιμοποίησα με αρκετά μεγάλη επιτυχία στη δουλειά. Για περίπου 2 δεκαετίες είδα σημαντικές προβλέψεις να βγαίνουν μέσα, να πέφτουν πολύ σωστά. Είδα να παίρνουμε στρατηγικές αποφάσεις, οι οποίες ήταν spot on, βασισμένες σε αυτά τα μοντέλα. Προβλέψαμε, ας πούμε, γύρισμα της αγοράς, με βάση αυτό γίνανε επενδύσεις και η τότε εταιρεία που δούλευα κατάφερε να πάρει την πρώτη ηγετική θέση, το μεγαλύτερο μερίδιο αγοράς. Ενώ πριν έπεφτε. Και τελικά, μετά από περίπου 20 χρόνια, μου πήρε αρκετά, είναι αλήθεια, αποφάσισα ότι πρέπει να το αξιοποιήσω εμπορικά. Έκανα λοιπόν την πρώτη μου startup εταιρεία, μετά έκανα και μια δεύτερη, η οποία ήταν σε διαφορετικό χώρο. Όταν είσαι στον χώρο των startups έρχονται διάφορες ευκαιρίες, οπότε την αξιοποίησα. Και τώρα επανέρχομαι μετά από πολλά χρόνια με τη Future App, που την ξεκίνησα τώρα, να χρησιμοποιήσω αυτά τα ίδια μοντέλα και άλλα με το AI για να βοηθήσω επιχειρήσεις να βελτιστοποιήσουν και να πιάσουν τους πωλησιακούς τους στόχους. Τώρα κανονικά αυτό που θα πω δεν θα έπρεπε να το πω, αλλά επειδή αφενός γνωριζόμαστε πάρα πολλά χρόνια. Αυτό είναι αλήθεια. Και επειδή εσύ ανέφερες τα χρόνια, το startup οικοσύστημα, η θέση αυτή δεν είναι μόνο ηλικιακό προνόμιο. Έτσι, όποια ηλικία για να είσαι, πρέπει να επιχειρήσεις, γιατί αυτό πρέπει να είναι και το μήνυμα, και να προσπαθήσεις το επιχειρήν. Σαφέστατα. Δεν έχει να κάνει με την ηλικία, έχει να κάνει με το mindset, πώς σκέφτεσαι. Είσαι δημιουργικός, θέλεις να πάρεις ρίσκα, έχεις ένα όνειρο, είσαι startupper. Και δεν με νοιάζει αν είσαι 80 ετών, είσαι startupper. Και οι λύσεις που προσφέρετε ποιες είναι? Είναι δύο πρακτικά, βασισμένες πάλι σε AI και οι δύο. Η μία είναι πρόβλεψη τζίρων, αγοράς, strategic forecasting που λέμε, για επιχειρήσεις πάντα. Και το άλλο είναι βελτιστοποίηση pricing, δηλαδή να βρούμε τη βέλτιστη τιμή για να μεγαλώσει, ας πούμε, το τζίρο σου ή το penetration που έχεις στην αγορά. Καταλαβαίνω όμως ότι κάποιος, αν έρθει σε σένα ή αν εσύ πας σε κάποια επιχείρηση, σε κάποιον οργανισμό, θα πρέπει να μπεις μέσα στα, πώς θα το πούμε τώρα, στην καρδιά της επιχείρησης. Να μάθεις μυστικά, να δεις πώς δουλεύουν και θα είσαι ένας εξωτερικός συνεργάτης. Αυτό είναι εύκολο να γίνει? Δεν είναι απαραίτητο να μάθεις μυστικά. Θέλει σίγουρα πρόσβαση σε κάποια στοιχεία, ας πούμε τα πωλησιακά στοιχεία της επιχείρησης. Αυτό είναι απαραίτητο. Εννοείται υπάρχουν non-disclosure agreements και όλα αυτά τα πράγματα, το οποίο είναι στάνταρ στην αγορά. Το κάνουν οι επιχειρήσεις, οπότε δεν είναι ιδιαίτερα δύσκολο να το κάνεις. Το πιο δύσκολο είναι να σε εμπιστευτεί μια εταιρεία ότι αυτό που θα της δώσεις τελικά είναι ωφέλιμο. Γιατί με βάση αυτά που θα πεις, που το σύστημα θα πει, θα πάρει μια απόφαση για την τιμολογιακή πολιτική ή για τη στρατηγική της, που μπορεί να είναι πολύ ευαίσθητη και καθοριστική για την εταιρεία. Άρα, εσύ δεν απευθύνεσαι απαραίτητα σε ένα συγκεκριμένο τομέα. Θα μπορούσε κάποιος να πει ότι απευθύνεσαι σε όλο το επιχειρήν, σωστά? Και έτσι είναι. Απευθύνομαι σε όλο το επιχειρήν. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν έχω εμπειρία ή κάποιες προτιμήσεις προσωπικά. Ας πούμε, έχω προτίμηση σε οτιδήποτε είναι standardized προϊόν και όχι build to order ή customized, γιατί εκεί πέρα και το προϊόν το ίδιο δεν είναι σίγουρο, οπότε πώς να κάνεις pricing είναι πιο δύσκολο. Και εκεί μπορεί να εφαρμοστεί, είναι πιο δύσκολο απλά. Εγώ πάντως, έτσι όπως το κουβεντιάζουμε και με βάση αυτά που έχω μελετήσει για εσάς, καταλαβαίνω ότι κατά κάποιο τρόπο βοηθάτε και μια επιχείρηση, βοηθάς μια επιχείρηση να γίνει πιο καινοτόμα, να γίνει πιο τεχνολογικά όριμη, ας πούμε.
Σίγουρα. Πρώτα απ' όλα χρησιμοποιείς μια λύση AI, οπότε εκ των πραγμάτων γίνεσαι πιο καινοτόμος. Αλλά αυτό δεν είναι το σημαντικό. Το σημαντικό είναι στο κομμάτι του pricing. Βοηθάμε τις επιχειρήσεις να γίνουν καινοτόμες στο pricing. Ας πούμε, υπάρχει κάτι που λέγεται price discrimination. Αυτό τι είναι? Πηγαίνω σε διαφορετικές χώρες, έχω διαφορετική τιμή, όχι την ίδια. Πηγαίνω σε διαφορετικά target groups ή διαφορετικά εισοδηματικά κριτήρια, έχω διαφορετικές τιμές. Κάτι που το Amazon το κάνει, ας πούμε, συνέχεια. Αυτό είναι διαφοροποίηση και αυτό είναι καινοτομία. Και μέσα από τα δικά μας τα αισθήματα μπορεί η επιχείρηση να το κάνει. Όλο αυτό το ταξίδι της επιχειρηματικότητας, γιατί εσύ ήσουν στέλεχος επιχειρήσεις, πόσο σε βοήθησε από τη θέση του, ας πούμε, εργαζόμενου ή του στελέχους, καλύτερα να το πω πιο σωστά, σήμερα να βρίσκεσαι σε αυτή τη θέση? Πάρα πολύ, γιατί ήμουν στην αντίπερα όχθη. Ήμουν ο πελάτης των δικών μου λύσεων και έβλεπα από εκείνη την πλευρά τι ακριβώς θα ήθελα ή δεν θα ήθελα. Τι φοβάμαι σε ό,τι μου προσφέρει κανείς και τι θα ήθελα να πάρω. Οπότε όλα αυτά τα βλέπω για να τα αποτυπώσω στις λύσεις που έχουμε. Βοήθησε πάρα πολύ. Σαν startup εταιρεία, εσύ είσαι startup εταιρεία, λύσεις για startup εταιρείες προσφέρετε? Είναι όπως το είπες προηγουμένως, ότι είναι agnostic από το size της εταιρείας ή από το industry. Οπότε και μια startup, ναι, μπορεί να χρησιμοποιήσει τις λύσεις μας. Αλλά δεν στοχεύω συγκεκριμένα τις startup εταιρείες. Σε αυτούς τους μήνες πελάτες έχει η FutureUp? Έχει, ναι. Και έχουμε και ένα case ιδιαίτερα, είναι καταπληκτικό και το έχουμε δημοσιεύσει και στο ίντερνετ και με ένα συνεργάτη και είναι και το βιντεάκι το οποίο παίζει εδώ, με ένα cross-country price simulation για ένα προϊόν που δεν υπάρχει ακόμα. Είναι να βγει, οπότε έγινε συνδυασμός με έρευνα αγοράς, με neuroscience, με ένα συνεργάτη μας και μετά με αυτά τα δεδομένα εμείς κάναμε ένα extrapolation με τα συστήματά μας για όλες τις χώρες που αυτός ο πελάτης ήθελε να πάει να πουλήσει, που ήταν 30-40 χώρες. Και το αποτέλεσμα θα το δούμε σύντομα? Το αποτέλεσμα θα το δείτε πολύ σύντομα, γιατί πολύ σύντομα θα λανσάρει, οπότε εκεί πέρα θα δούμε και ακριβώς και πώς θα πάει. Νομίζω φαίνεται ότι είσαι πολύ περήφανος γι' αυτό. Πάρα πολύ, γιατί είναι και από τις λίγες φορές που συνδυάζεται neuroscience, που είναι από μόνο του ένας καινοτόμος χώρος, με predictive AI, και έχουμε κάνει και μια καταπληκτική συνεργασία με τον συνεργάτη μου, την εταιρεία Neurensics. Τέλεια. Οπότε, ναι. Χρηματοδότηση FutureUp έχει πάρει, θα πάρει? Προς το παρόν όχι. Θέλω να το κάνω με bootstrapping, όπως λένε, δηλαδή μόνος μου, με τις δυνάμεις μου, με πελάτες, να δούμε πού θα μας πάει αυτό το πράγμα, να δούμε τι πελάτες, τι τζίρους, όλα αυτά, τι θα κάνουμε. Και όταν αποκτήσει μια πιο συγκεκριμένη κατεύθυνση, γιατί όλοι πρέπει να βρούνε, ανιχνεύουν λίγο στην αγορά στην αρχή, το niche market που μπορούν να πάνε καλύτερα. Σωστά. Τότε, ναι, εκεί πιστεύω ότι θα είμαστε έτοιμοι πλέον για να πάμε και για μια χρηματοδότηση, για να κάνουμε ένα scale-up προς την κατεύθυνση που θα έχουμε ανιχνεύσει. Επειδή έχουμε μιλήσει για τα χρόνια και μιλώντας με δεκαετίες, στα επόμενα, εγώ δεν θα σου πω δεκαετία, στην επόμενη πενταετία, πώς φαντάζεσαι τη FutureUp και τον Γιώργο? Τη φαντάζομαι μια πολύ μεγαλύτερη εταιρεία από ό,τι είναι τώρα, προφανώς, γιατί ξεκινάμε tiny από το μηδέν, διότι όπως είπα λίγους μήνες έχουμε ζωή. Το πρώτο που θα ήθελα να έχω είναι πελάτες ευχαριστημένους, μεγάλα ονόματα ή δυνατόν, που να λένε τα καλύτερα λόγια για μας και πραγματικά να έχουν δει σημαντικό όφελος από αυτό που κάνουμε. Το δεύτερο, βεβαίως, θέλω να δω να έχουμε πολύ μεγάλα μεγέθη, πολύ κόσμο, να έχουμε πάρα πολύ μεγάλους τζίρους και όλα αυτά τα πράγματα. Και το τρίτο, που για μένα είναι το δεύτερο σημαντικότερο μετά από τους πελάτες, είναι το προϊόν το ίδιο. Να εξελιχθεί και το μοντέλο, να εξελιχθεί, αλλά και το προϊόν γύρω από το μοντέλο να έχει εξελιχθεί και να είναι καταπληκτικό το customer experience για τους πελάτες μας. Εξωτερικό? Μόνο εξωτερικό αυτή τη στιγμή. Μόνο εξωτερικό. Μόνο εξωτερικό. Αυτός εδώ και πολλά χρόνια είναι ο φυσικός μου χώρος. Η Ελλάδα είναι μια πολύ ωραία αγορά, είναι μια πολύ μικρή αγορά δυστυχώς. Οπότε δεν μπορείς να περιοριστείς στην Ελλάδα. Άρα πηγαίνω εξωτερικό αποκλειστικά και ό,τι έχει έρθει αυτή τη στιγμή, συνεργάτες, πελάτες, είναι από το εξωτερικό. Γιώργο, εύχομαι κάθε επιτυχία. Ευχαριστώ πάρα πολύ και ευχαριστώ και πάλι για την πρόσκληση. Εγώ ευχαριστώ για αυτή την κουβέντα. Ευχαριστώ πάρα πολύ.